Καλώς βρεθήκαμε λοιπόν και πάλι σήμερα. Χαιρόμαστε που ξαναβρεθήκαμε και που είμαστε όλοι μαζί έτσι και σήμερα και συνεχίζουμε να συζητάμε για αυτά τα σπουδαία θέματα, τα οποία τα θεωρούμε υψής της σημασίας. Μιλάμε για την καρδιά της Ορθόδοξης Θεολογίας, διότι όλα αυτά, η Ορθόδοξη Θεολογία δεν είναι χριστιανική φιλοσοφία, να λέμε δόγματα και ιδέες και φιλοσοφίες. Η Ορθόδοξη Θεολογία κατά βάση είναι εκπεφρασμένη εμπειρία, είναι περιγραφή βιωμάτων και των ύψιστων βιωμάτων που μπορεί να ζήσει ένας άνθρωπος, βιωμάτων που αφορούν στη σχέση με τον Θεό. Είπαμε λοιπόν πώς δημιουργήθηκε ο άνθρωπος, αναφέραμε πώς, τι προϋποθέσεις, τι δυνατότητες υπάρχουν στον άνθρωπο, είδαμε για το τραγικό γεγονός της πτώσης. Να δούμε σήμερα, ή από σήμερα μάλλον, αρχίσουμε να βλέπουμε πώς ο άνθρωπος έπαθε βλάβη, τις συνέπειες της πτώσης σε κάθε τμήμα της ύπαρξης του ανθρώπου ξεχωριστά. Και πρώτα να μιλήσουμε για τις συνέπειες της πτώσης, τις συνέπειες της αμαρτίας στο νου του ανθρώπου ή στην καρδιά του ανθρώπου. Όπως έχουμε αναφέρει και άλλες φορές, ο άνθρωπος έχει μέσα του, θα λέγαμε, 2 όργανα γνώσης. Κάποιοι λένε 3, τέλος πάντων είναι η διάνοιά του, το μυαλό του που λέμε, που είναι το κατάλληλο όργανο με το οποίο ο άνθρωπος μπορεί να γνωρίσει τον δημιουργημένο κόσμο, μπορεί να γνωρίσει την κτιστή πραγματικότητα. Είναι όμως και η καρδιά του ανθρώπου με την οποία ο άνθρωπος μπορεί να γνωρίσει και να αγαπήσει τον Θεό. Άλλη μεθοδολογία έχει η καρδιά και άλλη μεθοδολογία έχει η γνώση των πραγμάτων του κόσμου αυτού. Ο άνθρωπος λοιπόν με την καρδιά του γνωρίζει το Θεό και όχι με το μυαλό του. Όταν ο άνθρωπος έπεσε, η καρδιά του σκοτίστηκε. Έπαθε τη βλάβη και νόσησε ο άνθρωπος αυτή τη νόσο που ονομάζεται άγνοια, το αντίθετο της γνώσης. Ενώ είχε γνώση του Θεού, όχι γνώση υπό την έννοια της κατανόησης, αλλά γνώση υπό την έννοια της υπαρξιακής κοινωνίας. Δηλαδή, μέσα στην Αγία Γραφή η λέξη γνώση χρησιμοποιείται για να δηλώσει την ένωση στο επίπεδο της υπάρξεως, στο υπαρξιακό επίπεδο. Λέει παραδείγματος χάρη ότι ο Αδάμ γνώρισε τη γυναίκα του την Εύα και κάνανε παιδί. Και καταλαβαίνουμε ότι εκεί μιλάει για την ένωση του ζευγαριού και ονομάζει αυτή την ένωση γνώση. Το ίδιο λέει και για την Παναγία μας και τον Ιωσήφ, ότι ο Ιωσήφ δεν γνώρισε την Παναγία. Και εννοεί βέβαια ότι δεν την ακούμπησε με τέτοιον τρόπο. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι η γνώση, όταν η Γραφή αναφέρεται σε γνώση, εννοεί αυτή την υπαρξιακή κοινωνία. Την κοινωνία εν τη υπάρξη. Κοινωνία που είχε ο Αδάμ μέσα στον Παράδεισο και την έχασε. Και έτσι η καρδιά του Αδάμ έπαυσε να βλέπει τον Θεό. Το δέντρο της γνώσεως του καλού και του κακού ήταν το δέντρο που του προσέφερε μία άλλου είδους γνώση. Τι γνώση? Γνώση στηριγμένη στις αισθήσεις, αισθησιακή γνώση. Έκλεισαν, λέει, τα μάτια του Αδάμ και άνοιξαν άλλα μάτια. Τα άλλα μάτια ήτανε τα μάτια των αισθήσεων, τα μάτια δηλαδή ότι γνωρίζει πλέον τον κόσμο ο Αδάμ στηριγμένος στην γνώση που του προσφέρουν οι αισθήσεις. Αλλά τι είδους γνώση είναι αυτή η αισθησιακή? Η άγνοια λοιπόν είναι η αναισθησία, είναι η αίσθηση της απουσίας του Θεού. Ο άνθρωπος που νόσησε από την νόσο της άγνοιας βλέπει πλέον τι δεν είναι ο Θεός και βλέπει τον κόσμο και αντιλαμβάνεται τον κόσμο στο τι δεν είναι ο κόσμος.
όχι στο τι είναι. Γι' αυτό και πολλές φορές γκρινιάζουμε και δεν ικανοποιούμαστε με τίποτα και λέμε το ένα μας φταίει, το άλλο μας φταίει, το άλλο μας φταίει, γιατί είμαστε ανίκανοι να δούμε την παρουσία του Θεού στον κόσμο, είμαστε ανίκανοι να δούμε την ευεργετική χάρη, την αγάπη του Θεού στον κόσμο και βλέπουμε μόνο την απουσία του Θεού. Και γι' αυτό διαμαρτυρόμαστε και γκρινιάζουμε, επειδή διψάμε την θεϊκή παρουσία, την οποία δεν αντιλαμβανόμαστε. Δεν την αντιλαμβανόμαστε όχι γιατί δεν υπάρχει, αλλά γιατί δεν λειτουργεί σωστά η καρδιά μας. Ο άνθρωπος λοιπόν απέκτησε μία γνώση η οποία βασίζεται στις αισθήσεις. Αυτή η γνώση είναι απατηλή γνώση, είναι ψεύτικη γνώση. Δεν είναι γνώση κανονική. Βλέπουμε ας πούμε τον κόσμο στην αισθητική του μορφή και στην αισθητική του έκφραση και δεν βλέπουμε πώς σχετίζεται αυτός ο κόσμος με τον Θεό. Βλέπουμε τους άλλους ανθρώπους γύρω μας και δεν κατανοούμε πώς αυτοί οι άνθρωποι επικοινωνούν και σχετίζονται με τον Θεό. Δεν βλέπουμε τι δουλειά κάνει ο Θεός μέσα στον άλλον άνθρωπο. Εδώ καλά δεν βλέπουμε τι κάνει ο Θεός μέσα σε εμάς. Πώς εργάζεται την τελειοποίησή μας. Πολύ περισσότερο δεν βλέπουμε στον άλλον άνθρωπο. Τελικά αυτό που βλέπουμε στους άλλους ανθρώπους και αυτό που αντιλαμβανόμαστε ως γνώση γύρω μας είναι αρρωστημένες προβολές της συνείδησής μας. Της συνείδησής μας που είναι γεμάτη από πάθη. Γι' αυτό και παραδείγματος χάρη, όταν κάποιος άνθρωπος είναι φιλάργυρος, βλέπει τους ανθρώπους γύρω του σαν πορτοφόλια. Δεν τους βλέπει σαν εικόνες Θεού. Όταν κάποιος άνθρωπος είναι φιλίδωνος, βλέπει τους ανθρώπους γύρω του με καμπύλες. Δεν τους βλέπει σαν εικόνες του Θεού. Έλεγε ο Άγιος Σοφρόνιος από το Έσεξ ότι αν θέλεις να γνωρίσεις ποια πάθη σε ταλαιπωρούν και θες να δεις σε ποια πνευματική κατάσταση βρίσκεσαι, να βλέπεις τι λογισμούς έχεις για τους ανθρώπους απέναντί σου. Αν διαρκώς τους βρίσκεις προβληματικούς, τους βρίσκεις κακούς, τους υποψιάζεσαι, τότε έχεις πρόβλημα. Αν όμως τους βλέπεις καλούς, τους βλέπεις αγίους, τους βλέπεις με αγαθό λογισμό, τότε πορεύεσαι σωστά. Γιατί όπως λέει η Αγία Γραφή, πάντα αγαθά της αγαθής. Έτσι ο Άγιος Παΐσιος παραδείγματος χάρη έβλεπε μόνο καλό στον κόσμο. Δεν δεχόταν ότι το κακό κυριαρχεί στον κόσμο. Δεν χρέωνε την νίκη στο κακό, αλλά μόνο στον Θεό. Έβλεπε την παρουσία του Θεού παντού. Δεν αποδέχονταν αυτό που του λέγανε ότι κάποιοι άνθρωποι δεν τον αγαπάνε. Υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι χρησιμοποιούσαν το όνομα του γέροντα για να κάνουν δικό τους όνομα. Υπήρχαν κάποιοι γκουρού, κάποιοι αιρετικοί, αιρεσιάρχες, οι οποίοι λέγανε ότι αυτά που λένε τους τα λέει ο Άγιος Παΐσιος. Υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι, επειδή ο Άγιος τους χαλούσε τις δουλειές, κάτι μάγοι, κάτι επικίνδυνοι άνθρωποι, πηγαίναν στο Άγιον Όρος με σκοπό να τους σκοτώσουν. Υπήρχαν άνθρωποι που τον μισούσαν πραγματικά, διότι και στους Αγίους φέρονται όπως φέρθηκαν στον Χριστό. Και οι Άγιοι εκούσια αναλαμβάνουν αυτό το ρόλο. Ποιο ρόλο? Το ρόλο να εισπράξουν αυτή την κακία του κόσμου, να γίνουν αυτοί κυματοθράφστες της μανίας του κόσμου για να γλιτώσουν τους υπόλοιπους. Όπως έκανε ο Χριστός, ο οποίος ανέβηκε στο Σταυρό και εκεί σήκωσε τις αμαρτίες μας. Όταν λέμε ότι στο Σταυρό σήκωσε τις αμαρτίες μας, εννοούμε ότι ο Χριστός καταδέχτηκε, ταπεινώθηκε τόσο πολύ και έγινε αυτός στον οποίο ξέσπασε όλη η κακία του κόσμου, όλη η μανία του κόσμου, όλο το μένος του κόσμου, όλη η οργή του κόσμου ξέσπασε πάνω στον Χριστό. Το δέχτηκε ο Χριστός αυτό, ανέλαβε αυτόν τον ρόλο, τον επιδίωξε αυτόν τον ρόλο. Είπε, ξεσπάστε πάνω μου την κακία σας για να μην το κάνετε μεταξύ σας. Όπως κάνει και σε κάθε Θεία Λειτουργία, που λέει φάτε εμένα για να μην φαγώνεστε μεταξύ σας. Έτσι λοιπόν
Και οι Άγιοι ταπεινώνονται τόσο πολύ και αποδέχονται την κακία του κόσμου προκειμένου να ελευθερώσουν τον κόσμο από την κακία του. Έλεγε ο Μεσογέας, ο πατήρ Νικόλαος, στον επιβατήριο λόγο του, στο λόγο που έβγαλε όταν ενθρονίστηκε δηλαδή, έλεγε «Επιθυμία μου είναι να γίνω το χαλάκι στην είσοδο της εκκλησίας, στο οποίο χαλάκι σκουπίζουν τα πόδια τους οι εισερχόμενοι μέσα στην εκκλησία και αφήνουν τις λάσπες τους και τη βρωμιά τους, και έτσι φεύγοντας από αυτόν τον κόσμο να φύγω εγώ μεν βρώμικος και λερωμένος, αφήνοντας όμως πίσω μου την εκκλησία και τα τέκνα της εκκλησίας καθαρά». Λοιπόν, ο Άγιος Παΐσιος λοιπόν δέχονταν αυτή την θέση και δεν δικαίωνε την κακία στον κόσμο. Του λέγανε «Γέροντα, σ' αγαπάει όλος ο κόσμος», του λέγε ο Λεμεσού. Ο Λεμεσού, ξέρετε, είναι πειραχτήρι σαν χαρακτήρας, έτσι. Είναι άνθρωπος ευφιέστατος και με πολύ λεπτή αίσθηση του χιούμορ και όλο σε πειράζει με καλό τρόπο, όχι με... είναι πειραχτήρι. Πήγαινε λοιπόν στον γέροντα, στον Άγιο Παΐσιο, του έλεγε «Σ' αγαπάνε όλοι?» Έλεγε ο Άγιος «Κοίταξε, είναι κάποιοι που με αγαπάνε πάρα πολύ. Είναι κάποιοι άλλοι όμως που με αγαπάνε λιγότερο». Δεν έλεγε «με μισούν», δεν έλεγε «δεν με αγαπάνε», δεν δεχόταν ότι ο άνθρωπος δεν αγαπά. Του έλεγε «Γέροντα, και ο διάβολος αγαπάει?» Και η απάντηση του Αγίου ήταν «Είναι δυνατόν να με μισεί? Τι του έκανε? Δεν του έκανε τίποτα». Βλέπετε, ακόμη και το διάβολο τον αναγνώριζε πίσω από το διάβολο την δημιουργική χάρη και ευλογία του Θεού. Και γι' αυτό ντρέπονταν να τον πει διάβολο. Το θεωρούσε προσβλητικό να τον ονομάζει διάβολο και τον έλεγε ταγκαλάκι, δηλαδή πειραχτήρι, ζυζάνιο. Έτσι μια χαριτωμένη λέξη χρησιμοποιούσε. Ο δε γέροντας Ιωσήφ ο Βατοπεδινός, ο Ιωσήφ, είχε τόση αγάπη και τόση ακακία, ήταν τόσο άδολος, που και ένα μικρό παιδί θα μπορούσε να τον κάνει ό,τι θέλει. Δεν έβαζε το κακό στο μυαλό του. Καταλάβαινε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά, τον πληροφορούσε η χάρις του Θεού, αλλά δεν αποδέχονταν ότι οι άνθρωποι είναι κακοί. Μια φορά μας έλεγε ο Λεμεσού, λέει, υπήρχε ένας ο οποίος τον είχε μπλέξει το γέροντα, ήθελε να του φάει λεφτά, κάτι ήθελε. Και ο γέροντας τον άκουγε, τον παρηγορούσε, του λέγανε οι υπόλοιποι και στον γέροντα αυτός δεν είναι καλός άνθρωπος. Αυτός δεν είναι, θέλει να σε ξεγελάσει, δεν είναι αυτό. Όχι, όχι, καλός είναι. Μια μέρα δεν άντεξαν, τον στρίμωξαν τον γέροντα και του τάπανε έτσι ορμητικά και χύμα. Και στο τέλος γυρνάει ο γέροντας, αφού δεν είχε επιχειρήματα βέβαια, γυρνάει και τους λέει: ακούστε να δείτε. Εάν εσείς θέλετε να τον βλέπετε κακό, να τον βλέπετε κακό. Εγώ θέλω να τον βλέπω καλό, καλό θα τον βλέπω, ό,τι και να λέτε εσείς. Έβλεπε παντού γύρω του Αγίους. Δεν δεχόταν ότι το κακό νικά στον κόσμο. Ο άνθρωπος όμως της πτώσης και της αμαρτίας, επειδή ως βίωμα και ως εμπειρία έχει την αμαρτία, βλέπει την αμαρτία παντού. Βλέπει τον κόσμο πως δεν είναι, όχι πως είναι. Γι' αυτό και η γνώση την οποία αποκτάμε με βάση τις αισθήσεις και με βάση κυρίως τη φαντασία μας, είναι γνώση παραπλανητική και παραλυρηματική. Δεν ξέρουμε καλά τα πράγματα. Αν αυτό το καταλάβουμε, πώς θα αισθανθούμε για όλες εκείνες τις στιγμές που επιμέναμε στη γνώμη μας, που πιέζαμε να δεχτούν και οι άλλοι τη γνώμη μας, που λέγαμε ότι αυτό είναι το σωστό και αυτό πρέπει να γίνει και κάναμε φασαρία και πιέζαμε τις καταστάσεις να γίνει αυτό το οποίο θέλαμε εμείς και πληγώσαμε και στεναχωρήσαμε και στεναχωρούμε ανθρώπους για να γίνεται αυτό που λέει το μυαλό μας. Γι' αυτό έλεγε και ο Άγιος Εφραίμ ο Κατουνακιώτης, έλεγε εχθρός του ανθρώπου δεν είναι ο διάβολος. Εχθρός του ανθρώπου είναι ο λογισμός. Ο άνθρωπος λοιπόν απέκτησε μία πολλαπλότητα λογισμών, ενώ είχε μία απλότητα στη σκέψη του. Γιατί είχε απλότητα? Είχε μία σκέψη, τον Θεό. Δεν σκέφτονταν άλλα πράγματα. Χρησιμοποιούσε το νου του με τον τρόπο για τον οποίο φτιάχτηκε ο νους να χρησιμοποιείται.
Με ποιον τρόπο? Με το να σκέφτεται τον Θεό. Δηλαδή χρησιμοποιούσε το νου του για την προσευχή. Όταν λέμε νους εννοούμε την νοερά ενέργεια της καρδιάς. Η καρδιά μας έχει νοερά ενέργεια. Να σας διαβάσω, τώρα μου ήρθε. Έχει μια ωραία περιγραφή ο Άγιος Ναυπάκτου. Ο πατήρ, σύμφωνα με τον πατήρ Ιωάννη το Ρωμανίδη, και λέει ότι οι προφήτες και οι δίκαιοι της Παλαιάς Διαθήκης, όπως και οι Απόστολοι και οι Άγιοι της Καινής Διαθήκης, είχαν καταλάβει και βεβαίωσαν από την πείρα τους ότι όταν ο άνθρωπος θεραπεύεται, δηλαδή όταν απαλλάσσεται από την φιλαυτία και αποκτά την φιλοθεΐα και την φιλανθρωπία και δέχεται τις ενέργειες του Θεού, τότε ανακαλύπτεται ένας χώρος, εντός εισαγωγικών λέξη χώρος, μέσα στην καρδιά, στον οποίο χώρο αισθάνεται μια καύση, μια κίνηση, μια θεία χαρά, έναν έρωτα πνευματικής φύσεως. Και αυτόν τον χώρο ονόμασαν καρδιά και την ενέργεια που εκδηλώνεται μέσα εκεί την ονόμασαν νοερά ενέργεια. Νου, κατά τον πατέρα Ιωάννη το Ρωμανίδη. Αυτή η ανακάλυψη είναι θέμα εμπειρικής ζωής και όχι φιλοσοφικής ενατένισης και στοχασμού. Μέσα στην καρδιά, καταρχάς στο σωματικό όργανο και στη συνέχεια στη βαθιά καρδιά, στην λεγόμενη πνευματική καρδιά, οι Άγιοι ακούν και την αδιάλειπτη νοερά προσευχή που γίνεται αυτενέργητα εκεί μέσα. Μέσα εκεί αισθάνονται τη συνάντηση με το Θεό. Μέσα εκεί αισθάνονται την έλαμψη και το φωτισμό. Αυτός είναι ο νους που λέγεται και νοερά ενέργεια, και αυτό είναι που λέει η καθαρή την καρδία των Θεών όψονται μέσα στην καρδία. Ο άνθρωπος λοιπόν πρέπει να θεραπεύσει την καρδιά του. Η καρδιά μας αρρώστησε. Γίναμε ανίκανοι να αγαπάμε. Γίναμε ανίκανοι να οδηγούμαστε με γνώμονα την αγάπη στη ζωή μας. Γίναμε ανίκανοι να ερωτευόμαστε. Γι' αυτό και η ζωή μας είναι κουραστική και βαρετή. Ενώ όταν ο άνθρωπος είναι ερωτευμένος, κυρίως όταν είναι ερωτευμένος με τον Θεό, τι ωραία που είναι η ζωή του. Δείτε την εικόνα, τον τύπο του θείου έρωτα, που είναι ο ανθρώπινος έρωτας. Όταν ο άνθρωπος ζει τον ανθρώπινο έρωτα, δεν είναι σαν χαζοχαρούμενος. Όλο χαίρεται, όλο γελά, όλα του φαίνονται όμορφα. Οι ερωτευμένοι έτσι δεν κάνουνε. Φανταστείτε ο άνθρωπος που είναι έμπλεος από τον θείο έρωτα, πόσο ανώτερος είναι. Απολαμβάνει και χαίρεται τη ζωή του. Ζει παραδεισένιες στιγμές ως μόνιμη κατάσταση της υπάρξεώς του από τώρα και συνεχίζεται αυτό στην αιωνιότητα, διότι η μετάβασή του στην αιωνιότητα είναι κάτι πάρα πολύ ομαλό. Ο άνθρωπος λοιπόν αρρώστησε και η αρρώστια του συνίσταται στην έκρωση αυτής της καρδιάς του και γίνεται ανίκανος να δει τον Θεό. Για να θεραπευθεί ο άνθρωπος από αυτήν την κατάσταση, πρέπει να αρχίσει να εξασκεί την νοερά προσευχή, πρέπει να ενσκύψει στην καρδιά του. Η θεραπεία του ανθρώπου είναι η ένωση του νου με της καρδιάς. Δηλαδή, ο νους του ανθρώπου έφυγε από την καρδιά του, η νοερά του ενέργεια διασκορπίστηκε μέσα από τις αισθήσεις στον κόσμο γύρω και ο άνθρωπος πλέον χρησιμοποιεί τη νοερά του ενέργεια και το νου του για να ικανοποιήσει τις αισθήσεις του και από εκεί προσπαθεί κάπως να αντιληφθεί τον κόσμο. Αντί να γνωρίσει τα πράγματα με την προσευχή, τα γνωρίζει με τη λογική και δεν γνωρίζει τίποτα. Η λογική, ο κύριος λόγος της είναι να εκφράσει τα βιώματα της καρδιάς. Αλλιώς γνωρίζεις έναν άνθρωπο με βάση τη λογική και αλλιώς γνωρίζεις έναν άνθρωπο για τον οποίο προσεύχεσαι. Όταν προσεύχεσαι για έναν άνθρωπο αρχίζεις και τον αγαπάς. Να μην ξεχνάμε ποτέ ότι η μήτρα της αγάπης, δηλαδή αυτό που γεννά την αγάπη, είναι η προσευχή.
Ο άνθρωπος λοιπόν είχε το νου του μέσα στην καρδιά και βγήκε ο νους από την καρδιά, διαχύθηκε στον υπόλοιπο κόσμο και ο νους έμαθε να κινείται σε μια ευθεία γραμμή, να βλέπει μόνο τον κόσμο αυτόν. Προσλαμβάνει γνώση με τις αισθήσεις, αλλά αυτή η γνώση είναι, όπως είπαμε, ψεύτικη γνώση, γιατί δεν βλέπει τα όντα γύρω του στις αιώνιες διαστάσεις του. Τα βλέπει μόνο στην πρόσκαιρη μορφή του. Ο νους λοιπόν του ανθρώπου έχει τη δυνατότητα να κινείται με 3 τρόπους. Τα είχαμε πει αυτά και την προηγούμενη φορά, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, ας τα πούμε έτσι σύντομα. Η μία κίνηση του νου είναι η ευθεία κίνηση, από την οποία έχουν δυστυχώς όλοι οι άνθρωποι. Βλέπουμε τον κόσμο και αφοσιωνόμαστε στον κόσμο. Δεν βλέπουμε τίποτα άλλο. Η άλλη κίνηση του νου που είχε ο Αδάμ μέσα στον παράδεισο είναι η κίνηση που λέγεται ελικοειδής. Ο Αδάμ έβλεπε τον κόσμο, αλλά τον ανοίγαγε στον Θεό. Προσλάμβανε τον κόσμο, αλλά ευχαριστούσε και δοξολογούσε τον Θεό. Η θεωρία του κόσμου είχε ως αποτέλεσμα την ευχαριστία και τη δοξολογία. Αυτή η κίνηση του νου, όπως φανερώθηκε, υπήρχε δυνατότητα πλάνης. Ο νους από τον κόσμο, από το θαυμασμό για τον κόσμο, πήγαινε στην καρδιά και δοξολογούσε τον Θεό και μετά ξαναέβγαινε από την καρδιά, έβλεπε τον κόσμο και ξαναπήγαινε στην καρδιά να δοξολογήσει τον Θεό. Αλλά αυτό το πράγμα, όπως αποδείχθηκε περίτρανα, επιδέχεται πλάνη και πλανήθηκε ο Αδάμ και έπεσε. Η τρίτη κίνηση του νου, την οποία η Παναγία μας ανακάλυψε μάλλον, και είναι απλανής αυτή η κίνηση του νόος, είναι αυτό το οποίο έζησε η Παναγία μας μέσα στα Άγια των Αγίων. Είναι η κυκλική κίνηση του νου. Δηλαδή ο νους ενώνεται με την καρδιά και προσφέρεται το Θεό. Από την καρδιά στο Θεό και από το Θεό στην καρδιά. Αυτή η κίνηση του νόος δεν επιδέχεται πλάνη. Είναι η λεγόμενη ησυχαστική μέθοδος. Θα την αναλύσουμε περισσότερο σε άλλες εκπομπές μας. Τώρα έτσι ακροθυγώς λέμε ότι η θεραπεία του νοσήματος που ονομάζουμε άγνοια γίνεται με την αφομοίωση της ησυχαστικής μεθόδου. Μέσα στην Εκκλησία εκπαιδευόμαστε σε μια τέτοια σχέση με το Θεό και σε μια τέτοια βιωτή. Δεν εκπαιδευόμαστε απλώς στο να γινόμαστε καλύτεροι άνθρωποι. Αυτό δεν είναι και πολύ σπουδαίο πράγμα, γιατί αν ο στόχος μας ήταν να γίνουμε καλοί άνθρωποι, θα χρειαζόταν η Εκκλησία για να γίνει αυτό. Νομίζω και πρόσκοποι να ήμασταν, μπορούσαν. Οι πρόσκοποι κάνουν μια καλή πράξη κάθε μέρα, έτσι δεν είναι? Θα μπορούσαμε να γίνουμε καλοί άνθρωποι. Ο στόχος η στοχοθεσία που θέτει η Εκκλησία μας είναι να μας κάνει αγίους, όχι να μας κάνει καλούς ανθρώπους. Και άγιος γίνεται ο άνθρωπος που θεραπεύεται από τις συνέπειες αυτές και γίνεται ικανός και άξιος να μετέχει τις αγιότητες του Θεού. Ο άνθρωπος λοιπόν απέκτησε την άγνοια του καλού. Καλός είναι ο Θεός. Όταν ο άνθρωπος δεν μπορεί να γνωρίσει το Θεό, δεν μπορεί να γνωρίσει και το καλό. Γι' αυτό και πλέον ζει μπερδεμένος και το καλό το λέει κακό και το κακό το λέει καλό. Και ό,τι ικανοποιεί τις αισθήσεις του, που τον σκοτώνει τελικά, αυτό το θεωρεί καλό. Και ό,τι τον πιέζει και τον ζορίζει και τον κάνει να ζει σε άλλο επίπεδο, το αποστρέφεται. Αγαπάει την εύκολη κακία και μισεί τη δύσκολη αρετή. Το κακό βέβαια, όπως είπαμε, υπήρχε σαν δυνατότητα στο παράδεισο, αλλά ο Αδάμ δεν το γνώριζε, δεν το ήξερε το κακό.
γιατί δεν το ήξερε ως εμπειρία. Τελικά το κακό ήταν λέει ο Άγιος Μάξιμος ο Ομολογητής ότι το κακό είναι η άγνοια της αγαθής αιτίας των όντων. Το κακό είναι η λανθασμένη θέαση των πραγμάτων. Ο άνθρωπος με την άγνοια νόσησε την νόσο της αδιακρισίας και είναι ανίκανος να διακρίνει το καλό από το κακό. Είναι ανίκανος να διακρίνει το θέλημα του Θεού από τους δικούς του λογισμούς και από τους λογισμούς του διαβόλου. Οι λογισμοί έχουν τρεις πηγές, είτε είναι εκ Θεού, είτε είναι εκ του εχθρού, είτε είναι φυσικοί δικοί μας λογισμοί. Η διάκριση αυτή είναι ανίκανος ο άνθρωπος να την κάνει, ο άνθρωπος που νοσεί. Έτσι δεν αντιλαμβάνεται ο άνθρωπος ότι κάθε πράγμα και ο ίδιος του εαυτός, το νόημά του, την αξία του, την ύπαρξή του την αντλεί από τον Θεό. Δίνουμε λοιπόν νόημα στη ζωή μας χωρίς να υπολογίζουμε τον Θεό. Το νόημα της ζωής μας δεν είναι ο Θεός και η σχέση του με Αυτόν. Μετράμε τα πράγματα με λανθασμένο τρόπο, δίνουμε αξία σε πράγματα που δεν έχουν καμία αξία και κρίνουμε και τους ανθρώπους και τους δίνουμε αξία με βάση πράγματα που δεν πρέπει να μετράνε τόσο πολύ. Με βάση τις γνώσεις τους, τα πτυχία τους, με βάση το πορτοφόλι τους. Έτσι. Δεν είναι σπάνιο το φαινόμενο να μου μιλάνε άνθρωποι και να μου λένε «Ο τάδε είναι πολύ καλός, βγάζει τόσα λεφτά». Αυτή είναι η καλοσύνη. Ο άλλος σπουδαίος άνθρωπος. Γιατί είναι σπουδαίος? Γιατί έχει πολλά λεφτά. Οδηγάει πολύ σπουδαίο αυτοκίνητο. Ναι. Ο άλλος είναι πολύ μορφωμένος. Και δίνουμε δηλαδή αξία σε πράγματα που δεν έχουν αξία. Ενώ η αξία του ανθρώπου είναι πάντοτε στη σχέση του με το Θεό. Ο άλλος άνθρωπος έχει αξία επειδή ο Χριστός πέθανε για χάρη του. Γι' αυτό έχει αξία ο άνθρωπος. Όχι γιατί έχει λεφτά ή γιατί έχει γνώσεις ή γιατί κατέχει θέσεις ή γιατί είναι γνωστός κάποιου άλλου σπουδαίου δήθεν. Η ύπαρξή μας έχει αξία και οφείλουμε να τη σεβόμαστε γιατί τη σεβάστηκε πρώτα ο Θεός την ύπαρξή μας και την προσέλαβε ο Θεός και τη φόρεσε σαν στολή πάνω του την ύπαρξή μας. Οπότε ο άνθρωπος λοιπόν δεν τα αναγνωρίζει αυτά, δεν τα καταλαβαίνει. Για να αρχίσει ο άνθρωπος να θεραπεύεται, είπαμε, ένας τρόπος είναι η ησυχαστική μέθοδος. Ένας άλλος τρόπος βασικός είναι ότι, όπως καταλαβαίνετε αυτονόητα, χρειάζεται πνευματικός οδηγός. Επειδή ακριβώς δεν έχουμε σωστή γνώση της πραγματικότητας γύρω μας, αλλά ζούμε σε μια παραλυρματική κατάσταση, χρειαζόμαστε ένα πνευματικό οδηγό να μας εξηγεί. Δεν καταλαβαίνουμε το θέλημα του Θεού στη ζωή μας. Ερχόμαστε διαρκώς σε αδιέξοδα και σε διλήμματα και δεν κατανοούμε τι θέλει ο Θεός και τι δεν θέλει ο Θεός. Δεν ξέρουμε πώς να αναγνωρίζουμε το θέλημα του Θεού. Δεν εκπαιδευόμαστε δυστυχώς να καταλάβουμε, να ακούμε τη φωνή του Θεού στην καρδιά μας. Και ένα βέβαια τρίτο πράγμα είναι η διάκριση, είναι η λεγόμενη φρόνηση. Να μάθουμε να διακρίνουμε εμπειρικά τις ενέργειες του Θεού από τις κτιστές ενέργειες τις δικές μας και του διαβόλου. Νομίζω ότι εδώ θα πρέπει να βάλω μια τελεία, τα έχουμε πει τα περισσότερα. Τελειώνοντας να πούμε ότι ο άνθρωπος της πτώσης κρίνει με την εξωτερική εμφάνιση, γνωρίζει μόνο δια των παθών του. Όταν κάτι μας αρέσει έχει άλλη αξία στα μάτια μας. Άλλη αξία έχει ο χρυσός στα μάτια μας και άλλη αξία έχει το χαλίκι στα μάτια μας. Και τα δύο όμως είναι της ίδιας ουσίας, πετράκια, πετρούλες είναι. Άλλη αξία έχει μία κόλλα χαρτί και άλλη αξία έχει ένα 50 ευρώ. Στην ουσία όμως και τα δύο το ίδιο είναι.
χαρτιά είναι, δεν είναι τίποτα διαφορετικό. Εμείς θα δίνουμε αξίες πλασματικές και θεωρεί το ψευδές ως αληθινό, όπως είπαμε, και το αληθινό ως ψέμα. Γνωρίζει τον κόσμο ανάποδα. Την επόμενη εβδομάδα θα μιλήσουμε για το πώς αρρώστησε η επιθυμία του ανθρώπου.